Καλώς ήρθες στα Hellenic Heritage Journeys. Εδώ ζωντανεύουμε τις ιστορίες που κρύβονται πίσω από τους αρχαιολογικούς χώρους της Ελλάδας. Σε κάθε επεισόδιο ταξιδεύουμε μαζί στο χώρο και στο χρόνο, ανακαλύπτοντας τα ίχνη ανθρώπων που έζησαν, δημιούργησαν και άφησαν το αποτύπωμά τους χιλιάδες χρόνια πριν. Άφησε τη φαντασία σου να ακολουθήσει το νήμα της ιστορίας, από το χθες μέχρι το σήμερα. Το επεισόδιο που θα ακούσεις δημιουργήθηκε σε συνεργασία με τη Marketing Greece. Φαντάσου πως είσαι σε ένα προάστιο της αρχαίας Αθήνας, που όπως μας λέει ο ιστορικός Θουκυδίδης, βρίσκεται στο βορειοδυτικό άκρο της πόλης και το διασχίζει ο ποταμός Ηριδανός. Ακόμα και το όνομα του ποταμού, που ίσως προέρχεται από την ομηρική λέξη Ηρίων, που σημαίνει τάφος ή τύμβος, προσπαθεί να σου πει πως ο τόπος όπου ρέει κουβαλά τη σιωπή της αιωνιότητας δίπλα στον παλμό της καθημερινής ζωής. Αυτός είναι ο αρχαίος Αττικός Δήμος του Κεραμικού. Εδώ, ο θόρυβος από τα εργαστήρια των κεραμαίων που έφτιαχναν τα καλύτερα αγγεία της εποχής και οι φωνές των εμπόρων συναντούν την ιερή γαλήνη των ταφικών μνημείων του σημαντικότερου νεκροταφείου της αρχαίας Αθήνας. Το αργυλώδες έδαφος γύρω από τον ποταμό Ηριδανό γινόταν τέχνη στα χέρια των δημιουργών και μεταμορφωνόταν στα ωραιότερα αγγεία του αρχαίου κόσμου. Από εδώ ξεκινούσαν οι μεγάλες πομπές της Αθήνας και περνούσαν ανάμεσα από τα επιβλητικά μνημεία των νεκρών. Σε αυτό το επεισόδιο περιηγούμαστε μαζί στον Κεραμικό, το λεγόμενο κάλλιστον προάστιον του Θουκυδίδη, το σημείο όπου η ιστορία της Αθήνας είναι χαραγμένη πάνω στο μάρμαρο, τον πυλό και τη συλλογική μνήμη. Ο αρχαιολογικός χώρος του Κεραμικού, με έκταση που αγγίζει περίπου τα 45 στρέμματα, δεν είναι παρά μόνο ένα μικρό μέρος του ομώνυμου αρχαίου Αττικού Δήμου, ο οποίος μάλιστα ήταν ένας από τους μεγαλύτερους της αρχαίας Αθήνας. Το όνομά του αντανακλά τη δική του μυθική ιστορία. Σύμφωνα με τον περιηγητή Παυσανία, ο Κεραμικός οφείλει το όνομά του στον επώνυμο ήρωα Κέραμο, δηλαδή το γιο του θεού Διονύσου και της Αριάδνης. Όμως, πέρα από το μύθο, είναι γεγονός πως στον Κεραμικό είχαν τα εργαστήριά τους κεραμείς και αγγεωγράφοι, άνθρωποι δηλαδή που με τα χέρια τους έδωσαν μορφή και ζωγράφισαν πλήθος κεραμικών αντικειμένων. Η επιλογή της τοποθεσίας δεν ήταν καθόλου τυχαία. Το αργυλώδες έδαφος στις όχθες του ποταμού Ηριδανού που διέσχιζε την περιοχή έδινε την πρώτη ύλη, έναν πυλό εξαιρετικής ποιότητας. Ο τόπος ήταν ιδανικός λοιπόν για την εγκατάσταση και την ανάπτυξη των εργαστηρίων και έτσι ο Κεραμικός εξελίχθηκε στο σημαντικότερο κέντρο παραγωγής των περίφημων Αττικών αγγείων. Πολλά από αυτά ήταν μελανόμορφα, δηλαδή οι μορφές είναι ζωγραφισμένες μαύρες σε φόντο ερυθρό, το χρώμα του πυλού, με εγχάρακτες λεπτομέρειες, ενώ άλλα ήταν ερυθρόμορφα, δηλαδή οι μορφές έχουν το χρώμα του πυλού και το φόντο είναι μαύρο. Πρόκειται για εμβληματικά αγγεία, τα οποία ταξίδεψαν σε ολόκληρο τον αρχαίο κόσμο. Οι αγγειοπλάστες και αγγειογράφοι του Κεραμικού είχαν καταφέρει να τελειοποιήσουν την τέχνη τους και έφτιαχναν αγγεία που σήμερα χαρακτηρίζουμε ως απαράμιλη υψηλή τέχνη. Ένα από τα μοναδικά ευρήματα του Κεραμικού που μπορείς σήμερα να θαυμάσεις στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο είναι η περίφημη Ινοχόη του Διπύλου. Η αξία του αγγείου αυτού είναι ανεκτήμητη, καθώς διασώζει την αρχαιότερη μέχρι σήμερα μαρτυρία αλφαβητικής ελληνικής γραφής. Όμως, πέρα από τους αγγειοπλάστες και τα εργαστηριά τους, στον αρχαίο Αττικό Δήμο του Κεραμικού υπήρχαν οικίες, δηλαδή αστικός ιστός, αλλά και το μεγαλύτερο νεκροταφείο της αρχαίας Αθήνας.
Κομβική στιγμή για την ιστορία της περιοχής του κεραμικού ήταν το 478 π.Χ. Μετά την οδυνηρή ήττα των Περσών και εν ώψη του σπαρτιατικού κινδύνου, ο Θεμιστοκλής διέταξε την επίγουσα κατασκευή ενός τείχους που θα περιέβαλε την Αθήνα. Επειδή η ανάγκη για προστασία ήταν τόσο επιτακτική και ο χρόνος τόσο λίγος για την κατασκευή του τείχους, συχνά χρησιμοποιήθηκαν ως οικοδομικό υλικό ακόμα και τα επιτάφια σήματα των τάφων. Με αυτό το τείχος, ο κεραμικός διαιρείται στη μέση και έτσι έχουμε τον έσω και τον έξω κεραμικό. Το τμήμα εντός των τειχών εντάχθηκε στον αστικό ιστό και άρχισε να κατοικείται, ενώ το τμήμα εκτός των τειχών παρέμεινε ως νεκροταφείο. Ο σημερινός αρχαιολογικός χώρος αποτελεί ουσιαστικά ένα μικρό τμήμα αυτού του αρχαίου νεκροταφείου που βρίσκονταν έξω από τα τείχη της πόλης. Στο τμήμα των τειχών που βρίσκονταν στον κεραμικό βρέθηκαν δύο από τις σημαντικότερες πύλες της αρχαίας Αθήνας. Η μία είναι το Δίπυλο, η οποία είναι η κεντρικότερη και μεγαλύτερη πύλη της πόλης, και η άλλη είναι η Ιερά Πύλη. Οι πύλες αυτές ήταν χτισμένες σε κοντινή απόσταση μία με την άλλη και αν μπορούσαμε να τις φανταστούμε και να τις φέρουμε στο σήμερα, θα βρίσκονταν περίπου επί της οδού Μελιδόνη. Στον αρχαιολογικό χώρο του κεραμικού διακρίνονται τμήματα από τις δύο οδούς που διέρχονταν από τις πύλες και διέσχιζαν το νεκροταφείο. Συγκεκριμένα, από το Δίπυλο περνούσε ο δρόμος που ένωνε την αρχαία Αθήνα με την Ακαδημία του Πλάτωνα, η οδός προς Ακαδήμιαν, που βρίσκονταν εκτός των τειχών της αρχαίας Αθήνας, ενώ από την Ιερά Πύλη περνούσε ο δρόμος που ένωνε την πόλη με την Ελευσίνα, δηλαδή η Ιερά Οδός. Η τεράστια όμως σημασία των δύο πυλών φαίνεται και από το γεγονός ότι από αυτές ξεκινούσαν δύο πολύ σημαντικές πομπές της αρχαίας Αθήνας. Από το Δίπυλο ξεκινούσε η λαμπρή πομπή των Παναθηναίων, που διέσχιζε την αρχαία αγορά και κατέληγε στην Ακρόπολη, μεταφέροντας τον πέπλο της θεάς Αθηνάς. Από την Ιερά Πύλη ξεκινούσε η μυστικιστική πομπή των Ελευσίνιων Μυστηρίων, που διέσχιζε την Ιερά Οδό και έφτανε στην Ελευσίνα για την τέλεση των μυστηρίων. Έξω όμως από τα τείχη υπήρχε και ένα πολύ ξεχωριστό τμήμα στο νεκροταφείο του κεραμικού. Πρόκειται για το δημόσιο σήμα, δηλαδή τον χώρο ταφής όσων είχαν χάσει τη ζωή τους στα πεδία των μαχών, αλλά και των πιο επιφανών Αθηναίων. Φαντάσου ότι το δημόσιο σήμα εκτεινόταν κατά μήκος ολόκληρου του δρόμου που ένωνε το Δίπυλο με την Ακαδημία Πλάτωνος. Μάλιστα, ο ταφικός χώρος του δημόσιου σήματος είναι πιθανό να ταυτίζεται χωροταξικά με το τμήμα του αστικού ιστού που σχηματίζεται σήμερα ανάμεσα από τις οδούς Πλατεών και Σαλαμίνος, καθώς ένα οικόπεδο ανάμεσα σε αυτές τις οδούς, στον αριθμό 35 της Σαλαμίνος, αποκαλύφθηκαν τμήματα ταφικών μνημείων του δημόσιου σήματος. Όμως, πάμε ξανά πίσω στο 430 π.Χ., όταν σε κλίμα βαθιάς οδύνης, ο Περικλής εκφώνησε εδώ, στο δημόσιο σήμα, τον περίφημο επιτάφιο λόγο, που μας διασώζει ο Θουκυδίδης, τιμώντας τους νεκρούς του πρώτου έτους του Πελοποννησιακού πολέμου και αναδεικνύοντας ισόρροπα τα ιδανικά και τις αξίες της Αθηναϊκής Δημοκρατίας. Ακόμη, εντός των τειχών και ανάμεσα από τις δύο εμβληματικές πύλες, χτίστηκε στα τέλη του 5ου αιώνα π.Χ. το Πομπίον, ένα ευρύχωρο ορθογώνιο κτίριο με μια μεγάλη περίστηλη κεντρική αυλή και συνεχόμενες αίθουσες συμποσίων. Πιθανόν, εκεί συγκεντρώνονταν οι αξιωματούχοι της πόλης για την επίσημη εορταστική συναισθίαση
προς τιμήν της θεάς Αθηνάς. Το κτίριο είχε κέριο ρόλο στα Παναθήναια, καθώς χρησίμευε για την προετοιμασία της πομπής και τη φύλαξη όλων των αντικειμένων που σχετίζονταν με αυτήν. Στην τεράστια αυλή του μπορούσε να χωρέσει ακόμη και το πλοίο της πομπής των Παναθηναίων. Στα ιστία του κρεμούσαν τον ιερό πέπλο της θεάς Αθηνάς, τον οποίον θα μετέφεραν με κάθε επισημότητα στην Ακρόπολη για να ντύσουν το πανάρχαιο λατρευτικό της Ξώανο που βρισκόταν εκεί. Επίσης, στο Πομπιείον υπήρχε κάποτε ο χάλκινος Ανδριάντας του Σωκράτη, έργο του μεγάλου γλύπτη Λυσίππου, αλλά και τοιχογραφίες που απεικόνιζαν τον αρχαίο Έλληνα ρήτορα Ισοκράτη και κωμικούς ποιητές όπως τον Μένανδρο. Η χρήση του νεκροταφείου του κεραμικού έχει συγκλονιστική διάρκεια στο χρόνο και ξεκινά πολύ πριν από την κλασική δόξα της αρχαίας Αθήνας του 5ου αιώνα. Οι παλαιότεροι τάφοι που εντοπίστηκαν στην περιοχή χρονολογούνται κατά την πρώιμη εποχή του Χαλκού, δηλαδή μεταξύ 2.700 και 2.000 π.Χ. και το νεκροταφείο χρησιμοποιούνταν αδιάλειπτα ως τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Στη γεωμετρική 1000 με 700 π.Χ. και την αρχαϊκή περίοδο 700 με 480 π.Χ. οι τάφοι αυξάνονται σε αριθμό και αρκετοί από αυτούς εντάσσονται σε ταφικούς τύμβους που είχαν πιθανόν οικογενειακό χαρακτήρα και κοσμούνταν με επιτάφια μνημεία. Στο νεκροταφείο του κεραμικού συναντάμε ταφικούς περίβολους. Ο περίβολος ήταν μια λίθινη κατασκευή που περιέβαλε τους τάφους και οριοθετούσε τον χώρο τους. Συχνά, πάνω στην κύρια όψη του περιβόλου τοποθετούσαν επιτύμβιες στήλες και άλλα επιβλητικά επιτάφια μνημεία που διακήρυταν το κύρος των νεκρών, ενώ συγχρόνως αποτέλεσαν αριστουργήματα της αρχαίας Αττικής γλυπτικής. Όμως, η πολυτέλεια και η επίδειξη πλούτου στα ταφικά μνημεία δεν ήταν πάντα επιτρεπτή στην Αθηναϊκή Δημοκρατία. Με τις μεταρρυθμίσεις του Κλισθένη, στα τέλη του 6ου αιώνα π.Χ., απαγορεύτηκε η πολυτέλεια στα ταφικά μνημεία των Αθηνών. Αυτός ο περιοριστικός νόμος φαίνεται πως αδράνησε κατά τη διάρκεια της αναταραχής του Πελοποννησιακού πολέμου, επιτρέποντας ξανά τη δημιουργία μεγάλων μνημείων. Παρ' όλα αυτά, δεν άργησε να επανέλθει και μάλιστα με μεγαλύτερη αυστηρότητα το 317 π.Χ. από τον Δημήτριο Φαλιρέα, ο οποίος υποχρέωσε τους πολίτες να χρησιμοποιούν αποκλειστικά λιτά ταφικά σήματα, όπως μικρούς απλούς κύονες, στους οποίους χαράσσονταν μόνο τα απολύτως απαραίτητα στοιχεία, το όνομα, το πατρόνυμο και ο τόπος καταγωγής του νεκρού. Σήμερα, στον αρχαιολογικό χώρο του κεραμικού, μπορείς να περπατήσεις σε ένα τμήμα μιας ταφικής οδού, της οδού των τάφων. Φαντάσου ότι στην αρχαία Αθήνα η οδός αυτή ήταν μια διακλάδωση της Ιεράς Οδού που οδηγούσε προς τον Πειραιά. Όμως, ακόμα και σήμερα, αν περπατήσεις το τμήμα της οδού που σώζεται, θα αντιληφθείς το βάρος των αιώνων. Δεξιά και αριστερά του δρόμου μπορείς να δεις αρκετά σημαντικά ταφικά μνημεία και να αναλογιστείς το πώς περίπου θα ήταν αυτό το τόσο σημαντικό νεκροταφείο της αρχαιότητας. Αν και τα πρωτότυπα γλυπτά έχουν μεταφερθεί στο Μουσείο Κεραμικού για λόγους προστασίας, στη θέση τους έχουν τοποθετηθεί πιστά αντίγραφα που διατηρούν ζωντανή την αίσθηση και την ιερότητα του χώρου. Προχωρώντας λοιπόν στην οδό των τάφων, θα δεις τον ταφικό περίβολο των Θωρικείων. Αυτό που ξεχωρίζει και θα τραβήξει την προσοχή σου είναι η επιτύμβια στήλη του Δεξίλεο, ένα μνημείο γεμάτο κίνηση και ένταση. Ο Δεξίλεος
ήταν γιος του Λυσανία και ένας από τους 5 επίλεκτους ιππείς που έχασε τη ζωή του το 394 με 393 π.Χ. σε μάχη κοντά στην Κόρινθο. Το ανάγλυφο της στήλης αποτυπώνει τον Δεξίλεο ως έναν Ρωμαλαίο έφυπο νέο που μάχεται με σθένος, έχοντας ήδη ρίξει τον νεαρό αντίπαλό του στο έδαφος. Δυστυχώς, σήμερα δεν σώζονται τα χάλκινα χαλινάρια και το δόρυ που κρατούσε, 2 ένθετα δηλαδή στοιχεία από διαφορετικά υλικά που είναι βέβαιο πως έδιναν στο μνημείο μοναδική ζωντάνια και ρεαλισμό. Παρά το γεγονός ότι η στήλη στήθηκε με τιμή στον οικογενειακό τάφο του νεκρού, ο ίδιος ο Δεξίλεος λογικά δεν θα πρέπει να αναπαύεται εδώ. Ως ήρωας πολέμου, η ταφή του θα πρέπει να ακολούθησε τα τιμητικά ταφικά έθιμα της εποχής που όριζαν πως αφού αποτεφρωθεί ο νεκρός, η τέφρα του μεταφέρεται από το πεδίο της μάχης στην Αθήνα για να αποτεθεί με τις δέουσες τιμές στο δημόσιο σήμα. Λίγο παρακάτω, η ατμόσφαιρα αλλάζει, καθώς συναντάμε τον Περίβολο με το ανάγλυφο 2 αδελφών, της Δημητρίας και της Παμφίλης. Πρόκειται για ένα από τα τελευταία μεγάλα επιτύμβια μνημεία που πρόλαβαν να στηθούν στον κεραμικό το 320 π.Χ., λίγο πριν την επιβολή της απαγόρευσης του Δημητρίου Φαλιρέα. Στο ανάγλυφο, η Παμφίλη κάθεται και η Δημητρία στέκεται όρθια κοντά της, τείνοντας τα χέρια τους η μία προς την άλλη σε μια συγκινητική χειρονομία που θυμίζει αιώνιο αποχαιρετισμό. Οι γυναικείες μορφές πλαισιώνονται από 2 παραστάδες που στηρίζουν ένα αέτωμα, μια κατασκευή που θυμίζει πρόσωψη αρχαίου ναού. Σήμα κατά τεθένα όμως του κεραμικού αποτελεί ο επιβλητικός μαρμάρινος ταύρος από τον ταφικό περίβολο του Διονυσίου του Κολυτέως. Είναι ένα έργο εξαιρετικής τέχνης, το οποίο χρονολογείται στον 4ο αιώνα π.Χ. και είναι κατασκευασμένο από καθαρό πεντελικό μάρμαρο. Το επιβλητικό γλυπτό υψωνόταν πάνω σε ένα πολύ ψηλό βάθρο που ήταν τοποθετημένο πίσω από έναν μαρμάρινο ναΐσκο, αποπνέοντας έτσι τη δύναμη και το κύρος του νεκρού. Αν συνεχίσεις να περπατάς επί της οδού των τάφων, ο χώρος θα σου πει κι άλλες ιστορίες ανθρώπων που τάφηκαν εδώ. Η επόμενη ξετυλίγεται στον περίβολο του Λυσιμαχίδη. Εκεί, ένα άγαλμα σκύλου, συγκεκριμένα μολοσσού, που φιλοτεχνήθηκε το 320 π.Χ., στέκει ακόμα ως άγρυπνος και πιστός φύλακας του τάφου. Στον ίδιο περίβολο, ένα ανάγλυφο του 340 π.Χ. μας μεταφέρει σε μια φαινομενικά οικία σκηνή, καθώς απεικονίζει 2 ηλικιωμένους άνδρες με γενιάδες, πλαισιωμένους από 2 γυναίκες, γύρω από ένα τραπέζι στρωμένο με ψωμάκια και γλυκίσματα. Ωστόσο, ίσως πρόκειται για μια αναπαράσταση νεκρόδειπνου, δηλαδή της τελευταίας συνάντησης πριν το ταξίδι στον κατοκόσμο, καθώς από τα αριστερά του τραπεζιού απεικονίζεται μια βάρκα που μέσα είναι ένας άνδρας με γενιάδα, τον οποίο πολλοί ταυτίζουν με το Χάροντα, ο οποίος περιμένει υπομονετικά να περάσει τους δειπνούντες στα σκοτεινά νερά του ποταμού Αχέροντα. Κατά μία άλλη όμως εκδοχή, το μνημείο αυτό ανήκε σε μία οικογένεια εύπορων μετοίκων πλειοκτητών που είχαν έρθει στην Αθήνα από την περιοχή του Εύξηνου Πόντου. Οπότε, σύμφωνα με αυτή την εκδοχή, το μνημείο σχετίζεται με τη ζωή και την εμπορική δραστηριότητα της οικογένειας. Όμως, η ωραιότερη και πιο διάσημη επιτύμβια στήλη της κλασικής εποχής, φτιαγμένη στο 400 π.Χ., είναι αυτή της Ιγισσούς, της κόρης του προξένου που βρέθηκε στον ταφικό περίβολο
του κορύβου. Η Αιγισσό απεικονίζεται καθισμένη με τα πόδια της να κουμπούν σε ένα κομψό υποπόδιο και σε μια σκηνή καθημερινής αλλά και απόκοσμης ομορφιάς παίρνει ένα κόσμημα από την ανοιχτή κοσμηματοθήκη που της προσφέρει με σεβασμό η νεαρή υπηρέτριά της που στέκεται απέναντί της. Το ανάγλυφο εκτίθεται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο. Τέλος, στο νεκροταφείο του κεραμικού υπήρχε επίσης το Τριτοπατρίον, το οποίο πιθανόν ήταν ένα ιερό αφιερωμένο στη λατρεία των νεκρών προγόνων. Επίσης, στη νότια πλευρά της οδού των τάφων θα συναντήσεις και στήλες πρέσβεων από διάφορες πόλεις της Ελλάδας που πέθαναν και τάφηκαν στην Αθήνα. Όλες αυτές οι ιστορίες για χιλιάδες χρόνια έμειναν κρυμμένες κάτω από το χώμα, μέχρι το 1870. Τότε ξεκίνησε η συστηματική ανασκαφή από την Εναθήνες Αρχαιολογική Εταιρεία και η σταδιακή αποκάλυψη αυτού του μοναδικού σήμερα αρχαιολογικού χώρου, αλλά και όλων αυτών που έφερε στο φως. Σιγά σιγά, το χώμα που είχε καλύψει τα αρχαία κατάλοιπα για αιώνες απομακρύνεται και έρχονται στο φως όχι μόνο ιστορίες ανθρώπων που τάφηκαν εδώ, αλλά και ιστορίες μιας ολόκληρης πόλης. Από το 1913, τις έρευνες ανέλαβε το Γερμανικό Αρχαιολογικό Ινστιτούτο, το οποίο συνεχίζει μέχρι και σήμερα το ανασκαφικό του έργο. Χάρη στη μακρόχρονη αυτή έρευνα, ήρθαν στο φως αλλεπάλληλα στρώματα ζωής και ταφής. Πολλά από τα σπουδαία ευρήματα μπορείς να τα θαυμάσεις σήμερα στο Μουσείο του Κεραμικού, ενώ ορισμένα από τα πιο σημαντικά φιλοξενούνται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο. Ο κεραμικός δεν είναι απλώς ένα νεκροταφείο του μακρινού παρελθόντος. Είναι ένα ανοιχτό βιβλίο της αθηναϊκής ζωής που παραμένει ζωντανό, με κάθε πέτρα και κάθε ανάγλυφο να αφηγείται τη δική του ιστορία. Από τα εργαστήρια των κεραμαίων στις όχθες του Ηριδανού μέχρι τις μεγαλοπρεπείς πομπές και τον επιτάφιο λόγο του Περικλή, αυτός ο χώρος είναι σαν να μας μιλά για όλες τις πτυχές της αρχαίας Αθήνας, για το θάνατο και τη ζωή, την τέχνη και την πολιτική, πτυχές που συνυπήρχαν ανέκαθεν, αδιάσπαστα μέσα στους αιώνες. Και καθώς οι αιώνες πέρασαν, ό,τι άλλοτε ζωντάνευε εδώ, δεν βυθίστηκε ποτέ στη λύθη. Αντίθετα, όσα συνέβησαν, παρέμειναν αιώνια ζωντανά στη μνήμη και την ιστορία. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται το ταξίδι μας. Ελπίζουμε να απόλαυσες την ιστορία και τη διαδρομή που μοιραστήκαμε. Αν θέλεις να συνεχίσεις την εξερεύνηση των πολιτιστικών θησαυρών της Ελλάδας, ακολούθησε το κανάλι Hellenic Heritage Journeys στο Spotify. Είστε επανειδήν.